γαλλική γιορτή. Σήμερα είναι η μέρα της σχολικής γιορτής. Η Πέπα χαίρεται πολύ που πάει στη γιορτή. Να και οι φίλοι της Πέπα, η Κάντι Γατούλα, η Σούζη Προβατίνα, ο Ντάνη Σκυλάκης, η Ρεβέκα Κουνέλα και ο Πέντρο Πόνι. Γεια σε όλους! Γεια σου, Πέπα! Λατρεύω τη σχολική γιορτή! Κι εγώ! Εσάς τι σας αρέσει πιο πολύ? Που μας βάφουν τα πρόσωπα! Εμένα τα μπαλόνια! Εμένα μ' αρέσει το φουσκωτό κάστρο πιο πολύ! Εμένα μ' αρέσουν όλα! Πολύ καλή επιλογή, Πέπα! Τα λέμε σε λίγο, Πέπα! Τα λέμε σε λίγο! Τζόρτζ, εσένα τι σ' αρέσει πιο πολύ? Δεινόσαυρος! Πόπο! Δεν έχει καθόλου δεινόσαυρο στη γιορτή, Τζόρτζ. Ίσως μπορούμε να σου πάρουμε ένα μπαλόνι δεινόσαυρο. Είσαι σίγουρος ότι έχουν μπαλόνια δεινόσαυρος, μπαμπά γουρουνάκι? Α, είμαι βέβαιος, σου λέω. Να πάμε πρώτα με τον Τζόρτζ να μας βάψουν τα πρόσωπά μας. Φυσικά! Η Δεσποινής Κουνέλα έκανε τους φίλους της Πέπα τίγρης. Ορίστε, Σούζη. Τώρα μοιάζεις με τίγρη. Ευχαριστώ, Δεσποινής Κουνέλα. Ναι. Τι ωραία φατσούλα, Σούζη. Σε έκανε ψιψίνα? Όχι. Είμαι τίγρης. Ναι. Πέπα, θέλεις να σε βάψω και εσένα? Ναι, θέλω. Θα με κάνετε ελεφαντάκι? Πω, πω. Δεν ξέρω να φτιάχνω ελέφαντες. Ξέρω να κάνω τίγρης. Ναι, τίγρη τότε. Ορίστε, Πέπα. Τώρα είσαι μια τίγρης. Είμαι τίγρης. Τζόρτζ, εσύ τι θα ήθελες να είσαι? Δεινόσαυρος. Δεινόσαυρος? Δεν θέλεις να σε κάνω τίγρη και εσένα? Είμαι καλή στις τίγρης. Είμαι τίγρη. Κι εγώ. Μιαου. Οι τίγρες δεν κάνουν γαβ-γαβ. Εσύ που το ξέρεις? Γιατί οι τίγρες είναι σε μεγάλες γάτες. Μιαου. Κι εγώ είμαι γάτα. Κάντι, σε παρακαλώ, θα μας δείξεις να κάνουμε τις τίγρες? Εντάξει. Οι τίγρες περπατάνε πολύ πολύ αργά και μετά πηδάνε. Οι τίγρες όταν θέλουν να πληθούν γλύφονται. Αλλά το καλύτερο είναι ότι όταν είναι ευχαριστημένες γουρχωρίζουν. Γεια σας, παιδιά. Ας το καλό. Είσαστε όλοι τίγρες. Κι εγώ τους μαθαίνω να κάνουν σωστά τις τίγρες. Τι θέλετε να κάνετε μετά, μικρά τιγράκια? Δεινόσαυρος. Ακριβώς. Πρέπει να βρούμε ένα μπαλόνι δεινόσαυρο για τον Τζόρτζ. Πάμε να πάρουμε μπαλόνια για όλους. Γεια σας, Μαντάμ Γαζέλα. Θέλουμε μπαλόνια, παρακαλώ. Μα βεβαίως, έχουμε πολλά είδη μπαλονιών. Θέλω ένα μπαλόνι ελέφαντα, παρακαλώ. Ορίστε, Πέπα. Μπορώ να έχω ένα καγκουρό. Ένα λιοντάρι, παρακαλώ. Μια μαϊμού, παρακαλώ. Ένα παπαγάλο, παρακαλώ. Ναι, έχω απ' όλα. Ναι, αλλά προπάντων θέλουμε ένα μπαλόνι δεινόσαυρο για τον Τζόρτζ. Πω, πω. Φαίνεται πως δεν έχω καθόλου μπαλόνια δεινόσαυρους. Μη στεναχωριέσαι, Τζόρτζ. Έχω μία ιδέα. Μου δίνετε δύο μακρούλα μπαλόνια, παρακαλώ. Κοιτάξτε τι θα κάνω. Τι κάνει ο μπαμπάς γουρουνάκης με τα μπαλόνια? Ορίστε. Μπορεί κανείς να μαντέψει τι είναι? Είναι καγκουρό. Όχι. Είναι... δεινόσαυρος. Πολύ σωστά. Δεινόσαυρος. Ο μπαμπάς γουρουνάκης έφτιαξε ένα μπαλόνι δεινόσαυρο. Δεινόσαυρος. Πάμε στο φουσκωτό κάστρο. Στην Πέπα αρέσει να χοροπηδάει στο φουσκωτό κάστρο. Σε όλους αρέσει να χοροπηδούν στο κάστρο. Είναι η καλύτερη σχολική γιορτή του κόσμου. Καινούργια παπούτσια. Η Πέπα και ο Τζόρτζ έπαιζαν στον κήπο. Πέπα, πού είναι τα παπούτσια σου? Ωχ, τα έχασα. Λοιπόν, είμαι σίγουρη ότι θα τα βρούμε. Μήπως να ψάχναμε στον κήπο? Ναι.
Όλοι ψάχνουν για τα παπούτσια της Πέπα. Η μαμά Γουρουνίτσα κοιτάζει στο παρτέρι. Τα παπούτσια της Πέπα δεν είναι εκεί. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης ψάχνει στο καρότσι. Τα παπούτσια της Πέπα δεν είναι εκεί. Η Πέπα και ο Τζόρτζ ψάχνουν στις γλάστρες. Ούτε εκεί είναι τα παπούτσια της Πέπα. Ψάξαμε παντού, αλλά δεν μπορούμε να βρούμε τα παπούτσια της Πέπα. Τα παπούτσια της Πέπα χάθηκαν. Τώρα δεν έχω παπούτσια να φορέσω. Καημένη Πέπα, τα παπούτσια σου είχαν παλιώσει λίγο. Θα σου πάρουμε καινούριο ζευγάρι. Γίνεται τα καινούργια μου παπούτσια να είναι κόκκινα? Φυσικά και γίνεται. Τζόρτζ, θα πάρω καινούργια κόκκινα παπούτσια. Η μαμά και η Πέπα είναι στο κατάστημα παπουτσιών της Δεσποινίδας Κουνέλλας. Γεια, Δεσποινής Κουνέλλα. Γεια, μαμά Γουρουνίτσα. Θα θέλαμε να αγοράσουμε καινούργια παπούτσια για την Πέπα μας. Κόκκινα όμως. Σίγουρα θα σου βρούμε υπέροχα παπούτσια, Πέπα. Κόκκινα. Δεσποινής. Φυσικά. Κόκκινα. Wow. Έχω κόκκινα παπούτσια. Ο Τζόρτζ και ο μπαμπάς Γουρουνάκης παίζουν δάμα. Μπράβο σου, Τζόρτζ. Μπαμπά, μπαμπά. Κοίτα τα καινούργια μου παπούτσια. Είναι κόκκινα. Σοβαρά. Ναι, είναι κόκκινα. Μαμά, σ' αρέσουν τα καινούργια μου παπούτσια? Ναι, Πέπα. Σε κάνουν να δείχνεις πολύ κομψή. Τζόρτζ, σ' αρέσουν τα καινούργια μου παπούτσια? Σε όλους αρέσουν τα καινούργια παπούτσια της Πέπα. Μ' αρέσουν τόσο πολύ τα καινούργια μου παπούτσια που δεν θέλω να τα βγάλω ποτέ. Είναι η ώρα του μπάνιου. Η Πέπα θέλει να φοράει τα παπούτσια της ακόμη και μέσα στην μπανιά. Η Πέπα έβαλε τις πιτζάμες της. Συνεχίζει να φοράει τα καινούργια παπούτσια της. Η Πέπα θέλει να φοράει τα καινούργια παπούτσια της ακόμα και στο κρεβάτι. Πέπα, είσαι σίγουρη ότι δεν θες να βγάλεις τα παπούτσια σου? Δεν θέλω να βγάλω ποτέ τα καινούργια μου παπούτσια, μαμά. Πολύ καλά. Καληνύχτα, Πέπα και Τζόρτζ. Καληνύχτα, μαμά. Καληνύχτα, μπαμπά. Καληνύχτα, γουρουνάκια μου. Έβρεχε όλη τη νύχτα και τώρα ο κήπος είναι πολύ υγρός. Η μαμά Γουρουνίτσα φοράει τις μπότες της. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης φοράει τις μπότες του. Ο Τζόρτζ φοράει τις μπότες του. Η Πέπα φοράει πάντα τα καινούργια παπούτσια της. Ο Τζόρτζ πάει να παίξει στο υγρό γρασίδι. Πω, και στην Πέπα αρέσει να παίζει στο υγρό γρασίδι, αλλά δεν θέλει να βρέξει τα καινούργια της παπούτσια. Δεν μπορώ να παίξω στο υγρό γρασίδι, Τζόρτζ. Στο Τζόρτζ αρέσει να πηδάει μέσα στους νερόλακους. Στην Πέπα αρέσει να χοροπηδάει μέσα στις λακκούβες, αλλά δεν θέλει να λασπώσει τα καινούργια της παπούτσια. Στη μαμά και στον μπαμπά αρέσει να χοροπηδούν πάνω κάτω μέσα στους νερόλακους. Σε όλους αρέσει να πηδούν μέσα στους νερόλακους. Πού πηγαίνει η Πέπα? Η Πέπα φοράει τις μπότες της. Αν θέλεις να πηδάς μέσα σε νερόλακους, πρέπει να φοράς τις μπότες σου. Τα γενέθλια της μαμάς Γουρουνίτσας. Σήμερα η μαμά Γουρουνίτσα έχει τα γενέθλιά της. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έφερε το πρωινό της μαμάς Γουρουνίτσα στο κρεβάτι. Χρόνια πολλά, μαμά Γουρουνίτσα. Η Πέπα και ο Τζόρτζ έφτιαξαν μια κάρτα γενεθλίων για τη μαμά Γουρουνίτσα. Χρόνια πολλά, μαμά. Τι υπέροχη έκπληξη για τα γενέθλιά μου. Σε περιμένουν και άλλες εκπλήξεις. Φάε το πρωινό σου τώρα, με την ησυχία σου. Νόστιμο. Γρήγορα, έχουμε να κάνουμε πολλές ετοιμασίες. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης έφτιαξε μια τούρτα γενεθλίων για τη μαμά Γουρουνίτσα. Μένει μόνο να βάλουμε πάνω τα κεράκια. Ένα, δύο. Έρχομαι. Η μαμά Γουρουνίτσα τελείωσε κιόλας το πρωινό της.
Έρχεται η μαμά! Όχι, όχι. Δεν είμαστε έτοιμοι ακόμα. Ποιος είναι? Η μαμά είμαι. Μπορώ να μπω? Όχι, όχι. Μήπως μου κρύβετε κάποιο μυστικό εσείς? Όχι. Τίποτα δεν σου κρύβουμε. Αλλά δεν μπορείς να μπεις. Κατάλαβα. Μαμά γουρουνίτσα, δεν πας να χαλαρώσεις στο καθιστικό? Καλή ιδέα ακούγεται. Αφού έχεις γενέθλια. Εντάξει, Πέπα. Νομίζω ότι ξέρω που είναι το καθιστικό. Να, ένα ωραίο περιοδικό. Ευχαριστώ, Πέπα. Να σου βάλω και καλή μουσικούλα. Ευχαριστώ, Πέπα. Χρειαζόμαστε τον ίδιο αριθμό κεριών με την ηλικία της μαμάς. 1, 2, 3. Πω, δεν φτάνουν τα κεριά που έχουμε. Μπαμπά, πόσο χρονών είναι η μαμά? Έλα να σου πω στο αυτί. Wow, είναι πολύ μεγάλη. Λοιπόν, νομίζω ότι τα 3 κεριά είναι μια χαρά. Η τούρτα γενεθλίων της μαμάς γουρουνίτσας είναι έτοιμη. Ζήτω! Πρέπει να κρεμάσουμε τις γυρλάντες στο καθιστικό. Γεια σου, μαμά. Α, εδώ είστε όλοι. Είχα αρχίσει να βαριέμαι λίγο. Μαμά, θες να πας μια βολτίτσα στον κήπο μας? Μήπως έχω κι άλλη επιλογή? Όχι. Γεια σου, μαμά. Άντε, καλή βόλτα. Θα σου πούμε εμείς πότε μπορείς να μπεις. Είχα ξεχάσει πόσο κουραστικό πράγμα είναι τα γενέθλια. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης, η Πέπα και ο Τζορτζ στολίζουν το καθιστικό. Πλάκα έχει! Η γιαγιά και ο παππούς Γουρουνάκης ήρθαν στα γενέθλια της μαμάς Γουρουνίτσας. Χρόνια πολλά, μαμά Γουρουνίτσα! Δεν θα περάσεις μέσα. Δεν μπορώ να μπω μέσα. Ο μπαμπάς Γουρουνάκης, η Πέπα και ο Τζόρτζ ετοιμάζουν εκπλήξεις για τα γενέθλιά μου. Τι ωραία. Τα λέμε σε λίγο. Γεια! Μαμά, θέλεις να έρθεις μέσα τώρα? Ευχαρίστως. Κλείσε τα μάτια σου. Κράτα τα μάτια κλειστά, μαμά. 1, 2, 3. Άνοιξε τα μάτια σου. Τι υπέροχη έκπληξη. Φύσα τα κεράκια τώρα και κάνε μια ευχή. Μαμά, μαμά, ανοίξε το δώρο σου, μπορείς να μαντέψεις τι είναι? Δεν έχω ιδέα. Άνοιξε το να δεις. Τι όμορφο φόρεμα. Είσαι πανέμορφη, μαμά. Όμως πρέπει να το φορέσεις στο κατάλληλο μέρος. Τι είναι αυτά? 2 εισιτήρια για το θέατρο. Απόψε. Ευχαριστώ. Της μαμάς Γουρουνίτσας της αρέσει πολύ το θέατρο. Και η γιαγιά Γουρουνίτσα και εγώ θα κρατήσουμε τα μικρούλια μας. Γιουπί! Τι σούπερ γενέθλια. Είμαι η πιο τυχερή μαμά σε όλο τον κόσμο. Και η πιο όμορφη. Καταιγίδα! Είναι μια υπέροχη ηλιόλουστη μέρα. Η Πέπα και ο Τζορτζ κάνουν πικνίκ. Πάρε λίγο χυμό πορτοκάλι, αρκουδάκι. Τι πρέπει να πεις? Σε ευχαριστώ πολύ, Πέπα. Παρακαλώ πολύ, αρκουδάκι. Πάρε και εσύ λίγο χυμό πορτοκάλι, κύριε δεινόσαυρε. Και τι πρέπει να πεις? Παρακαλώ πολύ, κύριε δεινόσαυρε. Μήπως το αρκουδάκι και ο κύριος δεινόσαυρος θέλουν ένα μπισκότο? Δεν πεινάμε καθόλου. Έτσι, η Πέπα και ο Τζορτζ μπορούν να φάνε όλα τα μπισκότα. Ευχαριστώ, αρκουδάκι. Τι ήταν αυτός ο παράξενος θόρυβος? Πέπα, Τζορτζ, γρήγορα, ελάτε μέσα στο σπίτι. Μαμά, ακούστηκε ένα δυνατό μπαμ μακριά. Είναι κεραυνός, Πέπα. Αυτό σημαίνει ότι θα έχουμε καταιγίδα και πολύ βροχή. Γρήγορα, όλοι μέσα, θα μας πιάσει βροχή. Γιατί τέτοιος πανικός? Η βροχή είναι ακόμα πολύ μακριά.
Ο ουρανός σκοτεινιάζει όλο και πιο πολύ. Σε λίγο θα ξεσπάσει η καταιγίδα. Πέπα, Τζόρτζ, φέρατε όλα τα παιχνίδια σας από τον κήπο. Δεινόσαυρος. Ωραία. Ο κύριος δεινόσαυρος είναι ασφαλής. Το αρκουδάκι! Άφησε το αρκουδάκι στον κήπο! Θα βρεχεί! Μη φοβάσαι, Πέπα. Ο μπαμπάς θα σώσει το αρκουδάκι. Κάνε γρήγορα, μπαμπά γουρουνάκι, όπου να είναι θα βρέξει. Τα ξέρω όλα εγώ για τις καταιγίδες. Θα αργήσει πολύ να βρέξει. Το φαντάστηκα. Προλαβαίνω μια χαρά ώσπου να βρέξει. Το καημένο το αρκουδάκι έγινε μουσκεμα. Ναι, το καημένο το αρκουδάκι. Ας το σκουπίσουμε. Το καημένο το αρκουδάκι. Έτσι, μπράβο, αρκουδάκι. Στέγνωσες. Και ο καημένος σου μπαμπάς έγινε μουσκεμα κι εγώ. Ω, συγγνώμη, μπαμπά. Έλα να σε σκουπίσουμε. Έτσι, μπράβο, μπαμπά γουρουνάκι. Τώρα είσαι στεγνός. Η βροχή μπαίνει μέσα στο σπίτι. Βρέχεται το πάτωμα. Πόπο, τι θα κάνουμε, μπαμπά γουρουνάκι? Μην ανησυχείτε. Ο μπαμπάς γουρουνάκης χρησιμοποιεί ένα κουβά για να μαζέψει τις σταγόνες. Μπράβο, μπαμπά γουρουνάκι. Παιχνιδάκι. Τι? Γρήγορα, βρείτε κάτι άλλο να μαζέψουμε το νερό. Έβγε, Πέπα. Ήταν παιχνιδάκι. Μαμά, αυτά τα μπαμ είναι πολύ δυνατά. Εντάξει, παιδιά, μη φοβάστε. Να μετρήσουμε από την αστραπή ως το μπαμ. Όσο πιο πολύ μετράμε, τόσο πιο μακριά πρέπει να είναι η καταιγίδα. Ένα, δύο, τρία... Τρία, παιδιά. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα, πέντε... Πέντε, παιδιά. Η καταιγίδα απομακρύνεται. Η καταιγίδα σταμάτησε. Φίλα! Η καταιγίδα γέμισε τον κήπο νερόλακους. Η Πέπα λατρεύει να πηδάει μέσα σε νερόλακους. Όλοι λατρεύουν να χοροπηδούν πάνω κάτω στους νερόλακους. Λατρεύω τις καταιγίδες, γιατί φτιάχνουν νερόλακους. Πλίτς, πλάτς, πλίτς, πλίτς. Η Πέπα και ο Τζόρτζ παίζουν στην κρεβατοκάμαρα της μαμάς και του μπαμπά. Τι είναι αυτό? Η Πέπα βρήκε ένα μπαούλο με παλιά ρούχα. Wow! Αυτό είναι το καπέλο του μπαμπά. Και αυτό το φόρεμα της μαμάς. Τζόρτζ, έλα να μασκαρευτούμε να κάνουμε τη μαμά και τον μπαμπά. Να το καπέλο του μπαμπά. Να και το σακάκι του μπαμπά. Γεια σου, μπαμπά γουρουνάκι. Τώρα είναι η σειρά μου. Αυτό είναι το φόρεμα της μαμάς. Και αυτό το καπέλο της μαμάς. Μπαμπά γουρουνάκι, πού είναι τα παπούτσια σου? Χρειάζομαι παπούτσια κι εγώ. Τώρα πρέπει να γίνω όμορφη σαν τη μαμά. Η Πέπα βρήκε τα καλλιντικά της μαμάς. Αχα! Πρώτα λίγη πούδρα. Υπέροχα! Τώρα λίγο κραγιόν. Τι όμορφη μαμά γουρουνίτσα.
Έλα, μπαμπά γουρουνάκι, ώρα να πάμε σε δουλειά. Η μαμά γουρουνίτσα δουλεύει στον υπολογιστή της. Γεια σου, Πέπα. Γεια σου, Τζόρτζ. Κάνω τη λάθος, κυρία. Πέπα, δεν θα μου πεις γεια σου. Δεν είμαι η Πέπα γουρουνάκι. Είμαι η μαμά γουρουνίτσα. Α, ναι, φυσικά. Γεια σου, μαμά γουρουνίτσα. Γεια σου. Αυτός είναι ο μπαμπάς γουρουνάκης. Τζόρτζ. Γεια σου και σένα, μπαμπά γουρουνάκι. Με συγχωρείτε, έχω πάρα πολύ δουλειά. Εμπρός, ναι. Κάντε αυτό, κάντε εκείνο. Όχι, ευχαριστώ, αντίο. Η Πέπα διασκεδάζει παριστάνοντας τη μαμά γουρουνίτσα. Αλλά ο Τζόρτζ έχει αρχίσει να βαριέται κάπως. Συγγνώμη, μπαμπά γουρουνάκι, σε λίγο τελειώνω. Ορίστε, αυτό ήταν. Πάμε, μπαμπά γουρουνάκι, πρέπει να δουλέψεις κι εσύ. Αντίο, μπαμπά και μαμά γουρουνάκι. Αντίο. Ο μπαμπάς γουρουνάκης σκάβει στον κήπο. Γεια σου, Πέπα. Γεια σου, Τζόρτζ. Δεν είμαι η Πέπα, είμαι η μαμά γουρουνίτσα. Και αυτός ο μπαμπάς γουρουνάκης. Είναι εδώ γιατί θέλει να δουλέψει. Πολύ ευγενικό αυτό, μπαμπά γουρουνάκι. Αλλά να προσέχεις, είναι πολύ βαθύς ο λάκκος. Ελπίζω να μην σκάβεις φόραντας τα καλά σου ρούχα, μπαμπά γουρουνάκι. Θέλω να δορθονίζω δυνατά κι εγώ. Παγωτά για όλους. Παγωτά. Πέπα, Τζόρτζ, πρέπει να βγάλετε τα λασπωμένα ρούχα σας πριν φάτε. Είμαι η μαμά γουρουνίτσα και αυτός ο μπαμπάς γουρουνάκης. Είσαι σίγουρη? Ναι. Τότε, πού είναι η Πέπα και ο Τζόρτζ? Δεν ξέρουμε. Αχ, τι κρίμα. Έφερα να τους κεράσω το αγαπημένο τους παγωτό. Αλλά αφού δεν τους βρίσκουμε... Να είμαστε! Πέπα, Τζόρτζ, εδώ είστε. Ναι, μαμά. Κάναμε στα ψέματα ότι ήμασταν εσύ και ο μπαμπάς. Μας ξεγελάσατε, λοιπόν. Πικνίκ. Είναι μια υπέροχη λαμπρή ηλιόλουστη μέρα. Η Πέπα και η οικογένειά της πηγαίνουν να κάνουν πικνίκ. Ο μπαμπάς γουρουνάκης φέρνει το καλάθι του πικνίκ. Κουβέρτα για το πικνίκ, ψωμί, τυρί, ντομάτες και λεμονάδα. Μήπως όμως ξεχάσαμε τίποτα? Το κέικ φράουλα της μαμάς. Αστειευόμουν, παιδιά. Το σπιτικό κέικ φράουλα της μαμάς είναι και αυτό εδώ. Είστε όλοι έτοιμοι? Έτοιμοι! Τότε φύγαμε! Αυτό είναι το τέλειο σημείο για το πικνίκ μας. Ζήτω! Είναι υπέροχα να είσαι στην εξοχή. Εγώ λέω να τρέξουμε λιγάκι να γυμναστούμε. Εγώ θέλω να φάω και μετά να πάρω έναν υπνάκο. Ναι, είναι σίγουρο ότι δεν θέλω να τρέξω. Ίσως ο μπαμπάς να πρέπει να τρέξει λιγάκι. Έχει αρκετά μεγάλη κοιλιά. Δεν είναι μεγάλη η κοιλιά μου. Αλλά μετά εγώ θα γυμναστώ ακόμα και χωρίς εσάς, ξέρετε. Ας πάμε. Καλή ιδέα, μαμά γουρουνίτσα. Αλήθεια, πεινάω πολύ. Μούρια! Έχω μια νύστα. Νόμιζα ότι ήθελες να τρέξεις, μπαμπά γουρουνάκι. Αργότερα. Κοιτάξτε, μια λιμνούλα με πάπιες. Μαμά, να πάμε να ταΐσουμε τις πάπιες. Ναι, μπορείτε να τους δώσετε το υπόλοιπο ψωμί. Στην Πέπα και στον Τζόρτζ αρέσει να ταΐζουν τις πάπιες ψωμί. Μαμά, νομίζω ότι θέλουν να φάνε κι άλλο. Δεν έχει μείνει άλλο ψωμί. Είμαι σίγουρη ότι χόρτασαν.
Συγγνώμη, κυρία Πάπια, δεν έχουμε άλλο ψωμί. Οι πάπιες θέλουν κι άλλο φαγητό. Ήθελε και να γυμναστεί ο μπαμπάς Γουρουνάκης. Τι? Πάτε πάλι εσείς. Δεν σας το είπε η Πέπα. Δεν έχουμε άλλο ψωμί. Μαμά, έχουμε το κέικ φράουλα. Αν μείνει καθόλου κέικ μετά, μπορείτε να τους το δώσετε. Σε όλους αρέσει το σπιτικό κέικ φράουλα της μαμάς Γουρουνίτσας. Μια σφίκα. Μισώ τις σφίκες. Ξουτ. Πώς κάνεις έτσι, μαμά Γουρουνίτσα, μία σφιγγούλα είναι. Φύγε, σφίκα. Μην κουνιέσαι, μαμά Γουρουνίτσα, σε λίγο θα φύγει. Ορίστε, είδες, έπρεπε απλώς να κάτσεις ακίνητη. Φύγε. Δρόμο! Βοήθεια! Ξουτ, πάρτε την από πάνω μου, βοήθεια! Ελπίζω η σφίγγα να μην ζυμπήσει τον μπαμπά. Φύγε από εδώ, παλιό ζουζούνι! Όχι, ο μπαμπάς τρέχει πολύ γρήγορα. Η σφίγγα δεν θα τον πιάσει. Να φάμε το κέικ μας πρωτού ξαναγυρίσει η σφίγγα. Αχ, όχι, ξεχάσαμε να αφήσουμε κέικ για τις πάπιες. Νομίζω ότι τις ξέφυγα. Είπες ότι ήθελες να τρέξεις για να γυμναστείς, μπαμπά Γουρουνάκη. Εγώ όμως δεν πίστεψα ότι θα το έκανες. Ευτυχώς κατάφερα να σώσω τη φέτα του νόστιμου κέικ μου. Στάσου, μπαμπά. Υποσχεθήκαμε να δώσουμε το υπόλοιπο στις πάπιες. Είστε πολύ τυχερές, πάπιες. Πείτε ευχαριστώ στον μπαμπά Γουρουνάκη. Παρακαλώ, κυρίες μου. Είναι ώρα να γυρίσουμε σπίτι. Πείτε αντίο στις πάπιες. Γεια σας, πάπιες. Τα λέμε την επόμενη φορά. Thank you.